Κάτι πολύ ωραίο που γίνεται στην Κύπρο. Στη Λάρνακα συγκεκριμένα, όπου το μήνα Φεβρουάριο στέλνουν γράμματα αγάπης για το project Λάρνακας Love Letters. Έχουν στηθεί γραμματοκιβώτια στη Λάρνακα σε διάφορους χώρους. Καλούν όλους να ρίξουν τα δικά τους γράμματα αγάπης. Μπορούν να απευθύνονται οπουδήποτε, επώνυμα ή ανώνυμα. Το πρώτο γράμμα το έριξε ο ίδιος ο δήμαρχος της Λάρνακας, ο Ανδρέας ο Βήρας, και ήταν προς την πόλη του, τη Λάρνακα, με την οποία είναι ερωτευμένος. Είναι ιδέα της δημοσιογράφου Γιώτας Δημητρίου. Υλοποιείται από τον οργανισμό Λάρνακα 2030. Και εργάζονται για να γίνει η Λάρνακα πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης το 2030. Πολύ ωραία. Μακάρι να τα καταφέρει και έχουμε μεγάλη ανάγκη από γράμματα αγάπης σε έναν κόσμο στον οποίο ψάχνουμε να βρούμε την αγάπη πλέον. Υπάρχει, αλλά κάνουν όλοι αυτοί που, πώς να πω, όλο το σύστημα γύρω μας, το μηντιακό, οι πάντες και τα πάντα, ό,τι μπορούν για να την εξαφανίσουν και να αναδεικνύουμε συνεχώς την αρρώστια, την ασχήμια, το μίσος, την τοξικότητα και όλο αυτό το κλίμα να δηλητηριάζει τις ψυχές μας. Και δεν μπορώ να καταλάβω τι καταλαβαίνουμε, δηλαδή μας αρέσει όλο αυτό που γίνεται, όλο αυτό που ζούμε. Ναι, κυρίες και κύριοι, κάτι για νούμερο 1 είχα στο μυαλό μου, αλλά εξέφυγε η ιστορία. Θα κλείσουμε το δημοψήφισμα μετά το νούμερο 1. Πάμε τώρα στο νούμερο 1.